Στα Χανιά συνεχίζεται η έκθεση με θέμα 1897-1898 Ούγγροι στρατιωτικοί στην Κρήτη, η αυστρο-ουγγρική συμμετοχή στο κριτικό ζήτημα. Η έκθεση παρουσιάζεται στο Κέντρο Αρχιτεκτονικής της Μεσογείου και οι ώρες της έκθεσης καθημερινές είναι από Δευτέρα έως Παρασκευή, 5 το απόγευμα με 9 το βράδυ και Σαββατοκύριακο από τις 5 μέχρι και τις 10 το βράδυ. Η έκθεση θα είναι ανοιχτή έως και το Σάββατο 22 Οκτωβρίου. Στα Χανιά, ο Ορειβωτικός Σύλλογος Χανίων συνεχίζει να πραγματοποιεί σεμινάρια σπηλαιολογίας Α επίπεδου τους μήνες Οκτώβριο και Νοέμβριο. Τα σεμινάρια θα διαρκέσουν μέχρι τις 30 Νοεμβρίου. Η Πολιτιστική Εταιρεία Κρήτης και η μηνιαία εφημερίδα Πηξίδα της πόλης, με την υποστήριξη της Λέσης Φωτογραφίας και Κινηματογράφου Χανίων, προκυρήσουν διαγωνισμό φωτογραφίας με θέμα εικόνες από επαγγέλματα και δραστηριότητες που χάνονται στο πέρασμα του χρόνου. Παράταση πήραν για ακόμα μία εβδομάδα οι εγγραφές στη χρωματολογία έως τις 14 Οκτωβρίου από το εργαστήριο Είδωλα Χρώματα. Η έναρξη σεμιναρίου με τη Μαρία Τσουκνάκη θα γίνει την Παρασκευή 14 Οκτωβρίου στις 8 η ώρα το βράδυ και η διάρκεια του θα είναι μέχρι και τις 11 Νοεμβρίου κάθε Παρασκευή. Στο Ρέθινο την Τετάρτη στις 11.30 ώρα το βράδυ, ο Τάσος Παναγιατόπουλος εμφανίζεται live στο Ice Project στο Ρέθινο. Το πρώτο live του Τάσου πριν την κυκλοφορία του πρώτου του CD είναι γεγονός και θα πραγματοποιηθεί στην Κρήτη. Ένα πολύ ενδιαφέρον project με εξαιρετικούς μουσικούς και εντυπωσιακές διασκευές. Στο Ρέθινο κάθε Τετάρτη από τις 6 μέχρι και τις 8 λειτουργεί στην Οδό Πατελάρου 14 η μόνιμη έκθεση με τίτλο «Σπήλαια, μνημεία φυσικής και πολιτιστικής κληρονομιάς» της Ελληνικής Σπηλαιολογικής Εταιρείας. Στο Ηράκλειο κάθε Τετάρτη η Critical Mass Ηρακλείου διοργανώνει την καθιερωμένη βόλτα με ποδήλατο. Η αφετηρία της ποδηλατοβόλτας είναι στη Χανιόπορτα στις 6 ώρα. Στο Ηράκλειο, ο Δήμος Ηρακλείου και το Μουσείο Μπενάκη συνδιοργανώνουν έκθεση φωτογραφίας Κώστας Μπαλάφας του Αντάρτικο στην Ήπειρο 1941-1944 στη Βασιλική του Αγίου Μάρκου. Η διάρκεια της έκθεσης θα είναι έως τη Δευτέρα 29 Οκτωβρίου 2011. Οι ώρες λειτουργίας της έκθεσης είναι τις καθημερινές από τις 9 έως τη 1 και από τις 6 έως τις 9 το βράδυ και το Σάββατο από τις 9 το πρωί έως τη 1 το μεσημέρι. Στα Μάταλα κάθε Τετάρτη οι Four of a Kind εμφανίζονται στο Hakuna Matata με ροκ μουσική.